Όπως έχω ξαναπεί, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγαλώσει βλέποντας πολλά κινούμενα σχέδια, πολλές σειρές επιστημονικής φαντασίας και διαβάζοντας πολλά βιβλία τόσο κλασικής επιστημονικής φαντασίας όσο και σκέτο φαντασίας. Μία από τις πρώτες σειρές κινουμένων σχεδίων που έβλεπα, την οποία αν δεν την έχετε παρακολουθήσει κι εσείς λόγω ηλικίας, σίγουρα θα την γνωρίζετε, είναι το He-Man and the Masters of the Universe. Φυσικά το να σου αρέσει το He-Man και να μην βλέπει τις περιπέτειες της δίδυμης αδερφής του Αντόρα το βλέπω λίγο δύσκολο. Οπότε προφανώς έβλεπα και το She-Ra Princess of Power, για το οποίο, αν θέλετε ένα μικρό μου σχόλιο, είναι καλύτερο από το He-Man. Επίσης, ένα από τα αγαπημένα μου κινούμενα σχέδια, το οποίο νομίζω δεν παίζονταν σταθερά στην τηλεόραση, οπότε τα περισσότερα επεισόδια τα έχω δει από βιντεοκασέτες νοικιασμένες από το τοπικό βίντεο κλαμπ, είναι το Spiral Zone. Surrender or pay the consequences. Λίγα χρόνια νωρίτερα, το 1989, είχε κυκλοφορήσει στα σινεμά και η δεύτερη ταινία Ghostbusters. Οπότε, όπως φαντάζεστε, άλλη μια σειρά που παρακολουθούσα ήταν το The Real Ghostbusters. Το οποίο όμως είναι η συνέχεια της πρώτης ταινίας, καθώς ξεκίνησε το 1986, πράγμα το οποίο εγώ κατάλαβα πολύ αργότερα, ενώ τα περισσότερα επεισόδια τα έχω δει σχετικά μεγάλος όταν πεζόντουσαν στο Μακεδονία TV. Μεγαλώντας, άρχισα να βλέπω και live action σειρές. Μην όμως έχοντας την κατάλληλη ωριμότητα, δεν έπιανα τα βαθύτερα νοήματα και έμενα στα οπτικά ελκυστικά σκηνικά. Οπότε μια σειρά που είχα λατρέψει ήταν το Captain Power and the Soldiers of the Future. Power on. Captain Power and the Soldiers of the Future. Earth 2147. The legacy of the Metal Wars, when man fought machine and machines won. Biodreads, monstrous creations that hunt down human survivors and digitize them. Όταν όμως έφτασα κοντά στην ενηλικίωση και πλέον είχα κάποια ωριμότητα να καταλάβω κάποιες βαθύτερες έννοιες, λάτρεψα τη τηλεοπτική σειρά Babylon 5. The name of the place is Babylon 5. Μια σειρά που παραμένει για μένα μία από τις καλύτερες μέχρι ακόμα και σήμερα. Ως νεαρός πλέον άρχισα να αναγνωρίζω και την αξία των δραματικών βιογραφικών ταινιών μυστηρίου, οπότε στο σινεμά είδα το εκπληκτικό Changeling του Clint Eastwood με πρωταγωνίστρια την Angelina Jolie. Αλλά η αγάπη μου για τις action σπλατεριές δεν χάθηκε ποτέ, οπότε είδα και το Ninja Assassin. Λίγα χρόνια αργότερα, ως λάτρης των κόμιξ και με την ενδρεωμένη ύπαρξη του MCU, είδα την πρώτη ταινία Thor. Ενώ μετά την αναβίωση που προκάλεσε το The Walking Dead στο είδος των ταινιών με ζόμπι, φυσικά στο σινεμά πήγα και είδα και το World War Z. Μέχρι όμως και σήμερα δεν έχω πάψει να βλέπω φανατικά live action σειρές, οπότε έχω παρακολουθήσει και το υπέροχο Sense8. You will be hunted. There's no more time. You need to run. Καλά όλα αυτά, αλλά θα μου πείτε, ρε Άλεξ, τι σχέση έχει το He-Man με το Babylon 5 ή το Changeling με το Sense8 και πώς σχετίζονται με τα κόμιξ που είναι το κύριο θέμα του καναλιού σου? Στο ερώτημά σας λοιπόν αυτό θα σας απαντήσω ότι συνοδοιπόρος σε όλη μου τη ζωή μέχρι και σήμερα μέσα από τα έργα του είναι ο Joseph Michael Straczynski. Ο άνθρωπος ο οποίος σε όλες αυτές τις σειρές ταινίες που ανέφερα εμπλέκεται είτε ως σεναριογράφος είτε ως παραγωγός. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σας πω λίγα πράγματα για τη ζωή του και θα σας αναλύσω το έργο του όχι σχετικά με τις τηλεοπτικές σειρές και ταινίες, αλλά μέσα στον φανταστικό κόσμο των κόμιξ. Ο J.M. Straczynski γεννήθηκε τον Ιούλιο του 1954 στο Paterson του New Jersey και είναι γιος του Charles Straczynski και της Evelyn Straczynski. Ο πατέρας του ήταν το χειρότερο είδος ανθρώπου, αν μπορούμε να τον χαρακτηρίσουμε κανένα άνθρωπο, ο οποίος μεγάλωσε στη Λευκορωσία τη δεκαετία του 1930 και από νωρίς έγινε μέλος της ναζιστικής νεολαίας, καθώς και η δικιά του μητέρα, η γιαγιά δηλαδή του Straczynski, είχε ιδιαίτερα φιλικές σχέσεις με τους Γερμανούς Ναζί. Συνόδευε τους Ναζί στις περιπολίες τους και συμμετείχε σε πολλές από τις κτηνοδίες τους απέναντι στους Εβραίους της περιοχής. Ενώ το τραγικότερο γεγονός ήταν η παρουσία του από μακριά, σύμφωνα με τα δικά του λεγόμενα, σε μια ομαδική εκτέλεση στο Βυσνέβο, γεγονός το οποίο από ό,τι θα μάθει ο James Straczynski μετά το θάνατο του πατέρα του δεν εξελίχθηκε ακριβώς έτσι όπως τα περιέγραφε εκείνος. Μετά το τέλος του πολέμου, ο πατέρας του με τη γιαγιά του καταλήγουν στις ΗΠΑ, όπου εκεί, καθ' όλη την διάρκεια της ζωής του, προσπάθησε να αποκρύψει το ναζιστικό του παρελθόν. Ήταν ένα πλήρως κακοποιητικό άτομο απέναντι στη γυναίκα του και τα παιδιά του, αλκοολικός, απατεώνας, με κανέναν ηθικό φραγμό.
Δυστυχώς όμως για τον J.M. Straczynski, ούτε η μητέρα του θα αποτελούσε κάποια μορφή σανίδα σωτηρίας, καθώς ήταν μεγαλωμένη σε οίκο ανοχής, όπου από μικρή ηλικία την εξέδιδαν, έπασχε από κατάθλιψη, είχε πνίξει την μικρή του αδερφή λίγο μετά τη γέννησή της, ενώ είχε προσπαθήσει να σκοτώσει και τον ίδιο όταν πήγε να τον πετάξει από την ταράτσα του κτηρίου που διέμεναν, αλλά ευτυχώς για αυτόν σώθηκε καθώς μπλέχτηκε σε κάποια σύρματα. Προφανώς ο J.M. Straczynski μεγάλωσε με διαταραχή αντιδραστικής προσκόλλησης, Reactive Attachment Disorder, αλλά μετά από 21 μετακομίσεις σε διαφορετικά μέρη των ΗΠΑ σε σχεδόν 19 χρόνια, και αφού πλέον είχε αποφασίσει ότι θα γίνει το εντελώς αντίθετο από τον πατέρα του, το 1976 αποκτά bachelor στην ψυχολογία και λίγο αργότερα και στην κοινωνιολογία. Στα πρώτα 18 χρόνια της ζωής του είχε υποβληθεί στα χειρότερα είδη σωματικών, ψυχολογικών και συναισθηματικών βασανιστήριων. Θα μπορούσαμε ίσως να συζητάμε ώρες για τους λόγους που οδήγησαν τον πατέρα του στο να κάνει όλα αυτά ή γιατί ήταν μια προσωπικότητα που χρειαζόταν να προκαλεί πόνο στους άλλους για να νιώθει ζωντανός, αλλά αυτό δεν θα αλλάξει το γεγονός ότι όλα αυτά ήταν προβλήματα και επιλογές του πατέρα του. Όπως όλοι οι κακοποιητικοί άνθρωποι, ήθελε να πιστεύουν γύρω του ότι δεν έχουν άλλη επιλογή από το να αποδεχτούν αυτή τη συμπεριφορά και ότι δεν θα μπορούσαν ποτέ να ξεφύγουν από αυτόν. Αυτό ίσως να ίσχυε για τον JMS όταν ήταν νεότερος, αλλά όταν ήταν αρκετά μεγάλος, αποφάσισε να απομακρυνθεί. Φυσικά αυτή η κίνησή του στα λόγια και σε κάποιον που δεν έχει μεγαλώσει σε ένα τέτοιο περιβάλλον μπορεί να φαντάζει αυτονόητη ή εύκολη, αλλά στην πραγματικότητα είναι πολύ δύσκολη και απαιτεί επίσημη επαγγελματική βοήθεια. Η πρώτη του δουλειά στα κόμιξ έρχεται τον Αύγουστο του 1987 στο Teen Titan Spotlight, τεύχος 13 της DC Comics, όπου εξ αρχής δείχνει ότι δεν έχει σκοπό να χρησιμοποιήσει τα κόμιξ ως ένα μέσο μονάχα διασκέδασης, αλλά και ως ένα μέσο κοινωνικού προβληματισμού. Η ιστορία ξεκινά με τη βράβευση του Cyborg από την Gotham City για την κοινωνική του προσφορά, την οποία εκδήλωση παρακολουθεί από τη τηλεόρασή του σε ένα κατεστραμμένο διαμέρισμα μόνος ο Two-Face. Ο Two-Face, βλέποντας το πρόσωπο του Cyborg, βρίσκει σχετική ταύτιση με το δικό του αντίστοιχα παραμορφωμένο πρόσωπο και θεωρεί ότι οι κοινωνικές συνθήκες έκαναν αυτόν να καταλήξει σε έναν επικίνδυνο εγκληματία. Πιστεύει δηλαδή ότι αν ο Cyborg βρεθεί σε μια παρόμοια με αυτόν κατάσταση, θα συμπεριφερθεί αντίστοιχα. Απαγάγει λοιπόν τη Cynthia, την οργανώτρια της εκδήλωσης, με την οποία το προηγούμενο βράδυ είχε βγει σε ραντεβού ο Cyborg, και τον προκαλεί κρυφά να την βρει ανακτώντας μια σειρά από σημειώματα που βρίσκονται διάσπαρτα στον Gotham. Καθώς πολλά από αυτά τα σημειώματα έχουν κρυφτεί σε νοικοκυριά και άλλους ιδιωτικούς χώρους, ο Cyborg αναγκάζεται να διαπράξει αρκετές διαρρήξεις και σε συνδυασμό με τη θολούρα μιας έντονης καταιγίδας, πολλοί από τους μάρτυρες τον περιγράφουν ως ένα διαβολικό τέρας. Η αστυνομία αναλαμβάνει να κυνηγήσει αυτό το υποτιθέμενο τέρας, αλλά ο Cyborg καταφέρει να τους ξεφύγει χωρίς να προκαλέσει κανέναν κακό. Ο βαθιά συναισθηματικά φορτισμένος Cyborg βρίσκει τον Two-Face στο κρυσφύγετό του, όπου εκεί ο Two-Face τον χλευάζει και τον προκαλεί να τον πυροβολήσει όπως θα έκανε οποιοδήποτε είχε την δικιά του δύναμη, καθώς του δηλώνει ότι έχει ήδη σκοτώσει τη Cynthia. Μέσα στην θλίψη και την απελπισία του, ο Cyborg είναι έτοιμος να ρίξει τη φωνική πολύ, αλλά την τελευταία στιγμή συγκρατείται. Από εκείνη τη στιγμή και έπειτα, ο Two-Face μένει ακίνητος. Οπότε ο Cyborg γρήγορα ανακαλύπτει ότι το πρόσωπο που είναι μπροστά του είναι στην πραγματικότητα μια φημωμένη, αβοήθητη Cynthia, μεταφιεσμένη για να μοιάζει με τον απαγωγέα της, η οποία ήταν αναγκασμένη να φαίνεται ότι μιλάει μέσω ενός ραδιοφωνικού δέκτη στο λαιμό της. Τελικά ο Two-Face, αφού το σχέδιό του να αποδείξει την ορθότητα της φιλοσοφίας του απέτυχε, ρίχνει το κέρμα, το οποίο καταλήγει με την καθαρή πλευρά προς τα επάνω. Αφήνει λοιπόν το Cyborg και τη Cynthia να ξεφύγουν, αποδεχόμενος ότι οι δικοί του εσωτερικοί δαίμονες δεν θα γίνουν ποτέ και οι δαίμονες του Cyborg. Φαντάζομαι αντιλαμβάνεστε πόσο βαθιά αυτοβιογραφική είναι η συγκεκριμένη ιστορία για τον J.M. Straczynski. Ένα χρόνο αργότερα, το 1988, κατά την προσφυλής τακτική, μαζί με την τηλεοπτική σειρά Captain Power, πραγματοποιεί και τη συγγραφή του αντίστοιχου κόμικ. Αυτού του είδους τα κόμικς συνήθως δεν έχουν κάποια φοβερή πλοκή και λειτουργούν ως προωθητικό υλικό των τηλεοπτικών σειρών. Παρ' όλα αυτά, έχω να κάνω 2-3 παρατηρήσεις. Ο κακός της ιστορίας είναι ο Lord Dredd, ο οποίος πιστεύει στην εξαφάνιση της βιολογικής ζωής και την μετατροπή της σε ψηφιακή, καθώς αυτή αποτελεί το επόμενο καθαρότερο βήμα στην εξέλιξη των ειδών. Κάτι το οποίο θυμίζει αρκετά τους Borg του Star Trek, οι οποίοι έκαναν την εμφάνισή τους ένα χρόνο μετά στο TNG. Και ένα από τα άτομα που δούλευε εκείνη την εποχή στην ευρύτερη συγγραφική ομάδα της σειράς ήταν η σύντροφος του Straczynski, η Catherine Drenna. Επίσης, η κεντρική βάση του Lord Dredd βρίσκεται εκεί που κάποτε ήταν το Detroit, η πόλη δηλαδή που δημιουργήθηκε ο Robocop, ενώ η οπτική απόδοση της βάσης είναι ξεκάθαρα επηρεασμένη από το Blade Runner του 1982. Τέλος, κατά τη διάρκεια της προπόνησης του Captain Power, τα ρομπότ που χρησιμοποιεί λένε συνέχεια τη λέξη κάτι το οποίο είναι κατά 25% διαφορετικό homage στους Daleks του Doctor Who. Δυστυχώς η σειρά δεν πρέπει να έχει μεγάλη επιτυχία, καθώς έβγαλε μονάχα 2 από τα 12 τεύχη που προοριζόντουσαν και μας άφησε με ένα πολύ δυναμικό cliffhanger.
Τα επόμενα χρόνια επικεντρώθηκε στις τηλεοπτικές σειρές και προφανώς στο Babylon 5 και τον ξανασυναντάμε το 1991 σε ένα ξέμπαρκο τεύχος του Star Trek της DC, όπου γράφει μια κλασικού τύπου στενάχωρα όμορφη αυτοτελή ιστορία. Η πρώτη καθαρά δικιά του δημιουργία υπερηρώων έρχεται το 1999 με τη σειρά Rising Stars στην Top Cow Image Comics, το κομμάτι δηλαδή της Image που διαχειριζόταν ο Mark Silvestri, με το δικό του imprint Joe Comics. Εδώ έχουμε την ιστορία 113 παιδιών, των οποίων η σύλληψη πραγματοποιήθηκε όταν η λάμψη, κάτι σαν κομήτης, χτύπησε το Πέτερσον στο Illinois. Το οποίο είχε ως αποτέλεσμα, μεγαλώντας αυτά τα παιδιά, να αποκτήσουν κάποιες ασυνήθιστες ικανότητες. Αναμενόμενα, η κυβέρνηση δεν έμεινε αδιάφορη επί των ικανοτήτων των παιδιών και δημιούργησε μια ειδική δομή για την προστασία τους, όπου προφανώς μελετούσαν και την ανάπτυξη των δυνάμεών τους. Η αφήγηση της ιστορίας έχει μια νουάρ αισθητική αρχικά, καθώς τα γεγονότα περιγράφονται μέσα από εσωτερικούς μονολόγους του πρωταγωνιστή Jason Simon, a.k.a. Poet, ο οποίος είναι ένα από αυτά τα παιδιά, τα οποία χαρακτηρίζονται ως Specials. Τα αρχικά του ονόματός του JS δεν είναι τυχαία, όπως άλλωστε και τον Jeffrey Sinclair και John Sheridan, των οποίων όλα τα αρχικά προέρχονται από το όνομα του δημιουργού Joseph Straczynski. Η κύρια ιστορία εξελίσσεται χρόνια αργότερα, όταν πλέον τα παιδιά έχουν μεγαλώσει και κάποια έχουν επιλέξει να γίνουν κλασικά αρχέτυπα υπερηρώων, ενώ άλλα έχουν αποφασίσει να ζήσουν πιο φυσιολογικές ζωές. Όπως σε κάθε σωστή ιστορία μυστηρίου και βαθιών ανθρώπινων και μη προβληματισμών και συναισθημάτων, το ένασμα είναι η δολοφονία ενός από τους Specials. Κάτι το οποίο λόγω των ικανοτήτων του δολοφονωμένου Peter Dawson φάνταζε αδύνατο. Από εδώ και πέρα ο Jason, προσπαθώντας να λύσει το μυστήριο, συναντά τους πιο κοντινούς του Specials, όπου μέσω των συζητήσεων βλέπουμε την ιστορική εξέλιξη του καθενός, αλλά και μέσω άλλων γεγονότων αναλύονται οι κοινωνικές συνθήκες που επηρέασαν την διαμόρφωση του χαρακτήρα τους. Φυσικά, η λύση του μυστηρίου της δολοφονίας αποτελεί μονάχα την κορυφή του παγόβουνου μιας συγκλονιστικής συνωμοσίας, η οποία έχει πολύ πιο μεγάλους στόχους. Σίγουρα, διαβάζοντας την ιστορία το 2023, θα βρείτε πολλούς χαρακτήρες και καταστάσεις που πλέον σας είναι πολύ οικίες, αλλά κάθε έργο έχει τη δική του μοναδική ταυτότητα και αντιπροσωπεύει την καλλιτεχνική όραση και τα ενδιαφέροντα του δημιουργού του. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε τη δημιουργική αυτονομία των καλλιτεχνών και να μην εκτιμούμε πάντα τα έργα τους με βάση τις προηγούμενες ή επόμενες πιο γνωστές σε εμάς δημιουργίες. Λέγοντας λοιπόν αυτά, δεν θα περιγράψω παρακάτω την ιστορία, η οποία έχει άπειρες κοινωνικο-πολιτικές προεκτάσεις, αγγίζει σημαντικά θέματα ενδοοικογενειακής και μη κακοποίησης και φιλετικής ταυτότητας, που πραγματικά αξίζει να διαβάσετε. Αλλά για λόγους πληρότητας θα κάνω μονάχα κάποιες γενικές παρατηρήσεις. Στο τεύχος 7 εξελίσσεται μια καταστροφική μάχη μεταξύ των Matthew Bright και Jason Simon, που την καταγράφουν τηλεοπτικές κάμερες, με αποτέλεσμα να ψηφιστεί το Stanwyck Power Act και να διαχωριστούν οι Specials σε δύο στρατόπεδα. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Straczynski τα επόμενα χρόνια θα γράψει το Amazing Spider-Man στη Marvel κατά τη διάρκεια του Registration Act που οδήγησε στο Civil War. Το μισό τεύχος 9 αποτελεί μια επινοημένη τεκμηρίωση για την ύπαρξη αυτού του κόσμου, καθώς περιέχει διάφορα άρθρα από το περιοδικό Media Week. Στο τεύχος 12, κατά τη διάρκεια μιας σημαντικής μάχης και αποκάλυψης, λίγο δηλαδή πριν την ολοκλήρωση του πρώτου άκτη της συνολικής ιστορίας, ο Straczynski αποδίδει ίσως το δικό του φόρο τιμής στον συνομιλικό του Alan Moore, δείχνοντας τον μικρό Jason Simon να αφορά τη γνωστή κονκάρδα των Watchmen, χωρίς όμως την κοιλίδα του αίματος. Όπως και στο Babylon 5, έτσι και το Rising Stars περιγράφει όλη τη διάρκεια της ζωής των πρωταγωνιστών του, οπότε από τα τεύχη περίπου 14 έως 16 έχουμε το δεύτερο act με μια άλλα Miracle Man Silver Age, και από το τεύχος 17 έως 24 το κλείσιμο ενός συναρπαστικού κύκλου ζωής. Τέλος, στο τεύχος 23, το πρώτο τελευταίο, γίνεται ένα γεγονός το οποίο δεν θα το σποιλάρω, αλλά να ξέρετε, ο J.R.R. Martin ως story editor έχει συνεργαστεί με τον J.M. Straczynski στο Twilight Zone το 1986. Καθώς είχε συμπληρώσει σχεδόν ένα χρόνο συγγραφής του Rising Stars, τον Οκτώβριο του 2000, ο JMS ξεκινάει και το Midnight Nation, σε σχέδιο του Gary Frank, ίσως να το γνωρίζετε από το Doomsday Clock, πάλι κάτω από τη σκέπη της Top Cow Image Comics. Σε αυτή τη σειρά απομακρύνεται από το υπερηρωικό στοιχείο και αναμειγνύει μεταφυσικά στοιχεία, αστυνομική έρευνα και ψυχολογικό βάθος για να δημιουργήσει ένα σκοτεινό συναρπαστικό κόσμο. Συνταγή όμως που πετυχαίνει δεν αλλάζει εύκολα, οπότε και εδώ η ιστορία ξεκινάει με την έρευνα μιας δολοφονίας στο Los Angeles από τον detective David Gray. Καθώς ο David απομακρύνεται από τη σκηνή του εγκλήματος, μέσα από ένα σκοτεινό σοκάκι, κάποιος του κάνει σινιάλο με ένα φακό και αυτός αποφασίζει να πάει να δει τι συμβαίνει. Εκεί ένας φίλος του δολοφονημένου Toby του λέει ότι ο Toby ήταν βαποράκι, αλλά έχει αρχίσει να κάνει δουλειές μόνος του, με αποτέλεσμα να εκνευρίσει κάποιους μεγαλύτερους εμπόρους που ήταν κάτω από την προστασία κάποιου. Ο David θέλει να μάθει ποιος είναι αυτός που παρέχει την προστασία και ο φίλος του Toby του λέει ότι είναι η Men. Αρχικά ο David πιστεύει ότι αναφέρεται στους μπάτσους, αλλά εκείνος συνεχίζει λέγοντας ότι δεν αναφέρεται σε αυτούς, αλλά σε μια άλλη άγνωστη ομάδα που κανένας δεν ξέρει. Αλλά όλοι στην πιάτσα, όταν ακούν το The Men, γνωρίζουν σε ποιους αναφέρονται. Τότε ένα μαύρο βαν φαίνεται να κατευθύνεται απειλητικά προς το στενό, ο David βγάζει το όπλο για να αμυνθεί, αλλά το βαν πραγματοποιεί αναστροφή και εξαφανίζεται.
Γυρίζοντας τον David να δει αν ο πληροφοριοδότης του είναι καλά, αυτός έχει πλέον εξαφανιστεί. Το ίδιο βράδυ αργότερα πληροφορείται για μία ακόμη ανθρωποκτονία, όπου το θύμα βρέθηκε τεμαχισμένο και διασκορπισμένο μέσα στο ίδιο του διαμέρισμα. Εκεί ένας αστιφύλακας, αφού τον ενημερώνει που βρήκαν το κάθε μέλος του σώματος, του λέει ότι το κεφάλι βρίσκεται ακόμα μέσα στο ψυγείο. Ανοίγοντας το ψυγείο, ο David αντιλαμβάνεται ότι το κεφάλι ανοίξει εκείνον τον τύπο από το σοκάκι που είχε συναντήσει νωρίτερα και διαβάζει το μήνυμα «Μίλαγε πολύ», γραμμένο με αίμα στην πλάτη του ψυγείου. Εν συντομία, ο David παθιάζεται με την υπόθεση και μετά από έρευνα καταλήγει στον Arlan Jacker, τον οποίο εντοπίζει και κατά τη διάρκεια της επίθεσης στο κρυσφύγετό του σκοτώνονται όλοι οι υπόλοιποι αστυνομικοί και καταλήγει μόνος να τον βρίσκει σε ένα δωμάτιο τριγυρισμένο από κάμποσες δαιμονικές οντότητες. Τον πυροβολεί, αλλά οι οντότητες του επιτίθενται. Τον ρίχνουν κάτω και μία από αυτές φαίνεται να του διαπερνά το κορμί, με αποτέλεσμα αυτός να πέσει αναίσθητος. Ώρες αργότερα ξυπνά μόνος σε ένα δωμάτιο νοσοκομείου, όπου κανένας δεν φαίνεται να τον ακούει, καθώς φωνάζει για κάποιο νοσοκόμα, αλλά καμία δεν εμφανίζεται. Τότε αποφασίζει να βγει από το δωμάτιο και βγαίνοντας στον διάδρομο, συνειδητοποιεί ότι κανένας δεν τον βλέπει, αλλά και αυτός βλέπει τους άλλους ανθρώπους να αχνοφαίνονται. Τότε στην άκρη του διαδρόμου βλέπει τη Laurel, η οποία του λέει ότι βρίσκεται στο ενδιάμεσο μέρος, the place in between, και αυτή είναι ο οδηγός του. Μέχρι να τον βρουν για να τον σκοτώσουν, ή μέχρι να γίνει και αυτός ένας από τους δαίμονες, οπότε και θα τον σκοτώσει αυτή. Έτσι λοιπόν ξεκινάει το ταξίδι του David Gray για τη σωτηρία της ψυχής του και την επιστροφή του στον κόσμο των ζωντανών μέσα από το μυστηριώδες κόσμο του Midnight Nation, το οποίο ταξίδι είναι γεμάτο από συναισθηματικές και φυσικές δοκιμασίες. Κατά τη διαδρομή του συναντά φανταστικούς χαρακτήρες, καθένας με τη δική του ιστορία και τη σκοτεινή του πραγματικότητα. Η σειρά περιέχει δράση, πνευματικότητα, ρομάντζο και θεολογία, ενώ οι γραφικές απεικονίσεις του Gary Frank αποπνέουν μια σκοτεινή ατμόσφαιρα που συμβαδίζει με την ανατρεπτική φύση του κόσμου που έχει δημιουργήσει ο Στραζίνσκι. Το Midnight Nation δεν είναι απλώς ένα κόμικ, αλλά μια εμβληματική αφήγηση που αναδεικνύει την ικανότητα του Στραζίνσκι να συνδυάζει το φανταστικό με τον ανθρώπινο παλμό. Κάθε σελίδα αποκαλύπτει ένα κομμάτι ενός μεγάλου παζλ, κρατώντας τον αναγνώστη σε suspense μέχρι ακόμα και την τελευταία στιγμή. Θα μπορούσα να αναλύω ώρες τους συμβολισμούς της ιστορίας, αλλά δυστυχώς, άμα το κάνω αυτό, θα πρέπει να αποκαλύψω πολλά από τα γεγονότα που συμβαίνουν, πράγμα το οποίο δεν θα το ήθελα. Μπορεί το Rising Stars και το Midnight Nation να μην έχουν μείνει στη συλλογική μνήμη των αναγνωστών κόμιξ όπως το Watchmen του Alan Moore ή το Sandman του Neil Gaiman, αλλά πιστέψτε με, είναι του ίδιου επίπεδου έργα, τα οποία ακριβώς επειδή ο JMS είναι της Αμερικάνικης Σχολής Συγγραφέων και έχει ήδη δουλέψει για χρόνια σε τηλεοπτικές σειρές, είναι πολύ πιο προσιτά στην ανάγνωση και στην ροή. Επίσης, τα έργα του Alan Moore συνήθως αποπνέουν μια απεσιόδοξη άβρα, ενώ αντίθετα αυτά του JMS μας αφήνουν ένα ευχάριστο αίσθημα και μια ελπίδα για το μέλλον. Άμα όμως σας φαίνεται υπερβολική αυτή η προσωπική μου άποψη, τουλάχιστον δεχτείτε ότι αν δεν τα βάλετε στο ίδιο ράφι, τουλάχιστον θα τα βάλετε στην ίδια βιβλιοθήκη. Στα μέσα του Midnight Nation το 2001, ο Στραζίνσκι κλείνει αποκλειστικό συμβόλαιο με τη Marvel Comics και αναλαμβάνει τη συγγραφή του βασικού τίτλου του ήρωα Spider-Man, το The Amazing Spider-Man. Δυστυχώς όμως, ο ενθουσιασμός μου με τους προηγούμενους τίτλους με έβγαλε πολύ εκτός χρόνου, οπότε για να μην κουράσω και εσάς, θα κάνω μια διακοπή εδώ του βίντεο και θα συνεχίσω με την πορεία του JMS στο επόμενο, το οποίο σας υπόσχομαι δεν θα κάνω 2 μήνες για να ανεβάσω. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις.